Η Αλεπού με την κομμένη ουρά. Η μέρα που περίμενα, η κυρία Αλεπού έφτασε. Μετά το τρόμαξες. Τι υπέροχη ουρά! Όλοι θαυμάζουν την ουρά μου από τότε που ήμουν μικρός. Όμορφη ουρά μου, τι όμορφη που είσαι, τι γλυκιά που είσαι. Ουρίτσα μου, ουρίτσα μου, είσαι το καμάρι μου. Ελάτε να δείτε τη φανταστική μου ουρά, ελάτε! Ελάτε, ελάτε, που είστε καλέ! Τι μεγάλη ουρά, ίσως ξανακερδίσει. Αλλά δεν μπορείς να πετάξεις με την ουρά. Ελάτε, πάμε! Η γιορτή του χωριού διοργανώνεται ειδικά για μένα. Κανένας δεν μπορεί να με νικήσει, κανένας! Σιγαουρίτσα μου, σιγαουρίτσα μου. Αχ, μου έπαθες τίποτα. Αυτή πανέμορφη ουρά. Αχ, πώς κουνιέται πέρα εδώ. Αχ, γλυκιά μου. Τι στόπ που είναι. Αμέσως περίμενε. Δεν έχει ουρά. Βουλώστε το. Το πιστεύω. Γιατί έπρεπε να κοπεί η ουρά μου. Γιατί έπρεπε να γίνει σήμερα από όλες τις ημέρες. Όχι, η γιορτή θα πρέπει να έχει ξεκινήσει. Τι θα κάνω. Δεν μπορώ να βγω έτσι έξω, πόσο μάλλον να πάω στη γιορτή. Τι θα κάνω, τι θα κάνω, τι θα κάνω. Σίγουρα όλοι θα βάλουν τα γέλια που δεν έχω την ουρά μου. Θέλω πίσω την ουρά μου, την ουρά μου. Δεν έχει έρθει ακόμα, κονίχη. Μου κάνει πολύ εντύπωση που δεν έχει έρθει ακόμα. Όλοι ξέρουν ότι έρχεται πάντα πρώτος. Ναι, είναι γνωστός ως ο κονίχη με την περήφανη ουρά. Σίγουρα θα έρθει σύντομα. Ναι, μπορεί να συνέβη κάτι. Σαν τι?
Κοροϊδεύεται. Ακόμα και τα περιστέρια με κοροϊδεύουν για την ουρά μου. Για μισό λεπτό. Α, ωραία. Θα είμαι και πάλι ο νικητής της γιορτής. Ωραία, ωραία, θα νικήσω. Ανεβαίνει, κατεβαίνει. Ανεβαίνει, κατεβαίνει. Δεν μπορώ να την κουνήσω. Δεν μπορώ. Σκέτη αποτυχία. Για να δούμε τώρα. Τώρα είναι σε καινούρια. Υπέροχα. Μπορώ να την κουνήσω. Τα κατάφερα. Τα κατάφερα. Πηγαίνω στη γιορτή. Θα καμαρώσουν όλη την υπέροχη ουρά του κονίχη. Έφυγε! Τώρα δεν μπορώ να κερδίσω στο διαγωνισμό ουράς. Γρήγορα, η γιορτή της Αλεπούς θα ξεκινήσει όπου να είναι. Ήρθαμε να σε πάρουμε. Γιατί καθυστερείς, άνοιξέ μας. Έχω καούρα, ξαφνικά με πονάει το στομάχι μου. Σε πονάει το στομάχι σου? Κρίμα! Άνοιξέ μας να δούμε! Μην ανησυχείτε, θα είμαι καλά αν ξαπλώσω για λίγο. Πηγαίνετε εσείς να περάσετε καλά στη γιορτή και θα έρθω αργότερα εγώ. Εντάξει, περαστικά σου. Περαστικά. Η γιορτή της Αλεπούς που ανυπομονούσε να πάω. Γιατί με υποφέρω μόνο εγώ. Μακάρι να χάσουν όλοι τις ουρές τους. Να τις χάσουν όλοι. Α, το βρήκα. Την προσοχή σας παρακαλώ. Θα σας ανακοινώσω ποιος έχει την καλύτερη ουρά. Αυτός ο διαγωνισμός ουράς είναι ανούσιος. Ακούστε όλοι σας. Είναι τόσο σημαντική ουρά για μας τις Αλεπούδες. Δεν το νομίζω. Καταρχήν, κοιτάξτε. Κοιτάξτε τη δική μου ουρά. Προσέξτε, θα γυρίσω πίσω και θα δείτε. Είδατε, εγώ την έκοψα την ουρά μου, την έκοψα. Γιατί οι αλεπούδες χάνουν από τους ανθρώπους? Επειδή οι άνθρωποι δεν έχουν ουρά. Πιστεύω ότι για να κερδίσουμε τους ανθρώπους πρέπει να κόψουμε τις ουρές μας. Ναι! Εγώ έκοψα την ουρά μου και για πρώτη φορά κατάλαβα πόσο βολικό είναι να μην έχεις ουρά. Πρώτον, χωρίς ουρά είσαι πιο ελευθερής. Μπορείς να κουνιέσαι ελεύθερα και φυσικά είναι καλύτερο για την υγεία μας. Ακούστε με όλοι σας. Δεν έκοψε με τη θέλησή του την ουρά του. Ακολουθήστε το παράδειγμά μου, αλεπουδίτσες μου. Α, πατεώνας. Αν δεν είχε κάτι να κερδίσει, δεν θα μας παρότρινε ποτέ να κόψουμε την ουρά μας. Τι εγωιστής. Χωρίς ουρά δεν θα αρρωστήσετε. Είναι απλό. Συνήθως αρρωσταίνουμε από την ουρά μας. Η ουρά μας προκαλεί πολλές αρρώστιες. Από την ουρά μπορείτε να πάθετε πολλές αρρώστιες. Όταν καθόμαστε η ουρά πάντα μας ενοχλεί. Ελάτε πίσω. Ξεφορτωθείτε τις ουρές σας.
Ξεφορτωθείτε τις! Δεν τις χρειάζεστε! Δεν τις χρειάζεστε καθόλου, σας λέω! Μα που πάτε, γιατί φεύγετε! Μα τι λήθιος! Λέει ότι δεν κρυώνεις αν δεν έχεις ουρά! Όμως τον λυπάμαι που έχασε την ουρά του. Μα δεν καταλαβαίνεις. Δεν είναι ωραίο να κοροϊδεύεις τους άλλους λέγοντας ψέματα. Ω, είναι τρομερό. Η ουρά σου κόπηκε. Τι, όχι, η ουρά. Ωχα,